Νέο κλαδευτικό Agroforce 778R, καινούργια παρλαβή, όπως βλέπετε μοτέρ 600W. Αυτό είναι το λεσοπρίωνο, επαγγελματική σειρά 778R όπως είπαμε. Έχει οθόνη ενδείξεων, δοχείο λαδιού από πάνω αυτόματης λίπανσης. Εδώ είναι η οθόνη, μετράει ταχύτητα κοπής και ώρες σε δευτερόλεπτα λειτουργίας. Δείτε το εδώ ξεκαθαρίσει τώρα. Εδώ είναι λοιπόν. Δείτε εδώ πως λειτουργεί η λάμα του. Το προστατευτικό καπάκι, ειδική λαβή αντιολισθητική. Το μήκος λάμας είναι 20 εκατοστά. Η αλυσίδα είναι 1/4. Η ταχύτητα θεωρητικά που κόβει είναι 7,8 μέτρα το δευτερόλεπτο. Βέβαια στο μετρητή που έχει πάνω το είδαμε να ανεβάζει και πάνω από 9 μέτρα το δευτερόλεπτο. Όπως είπαμε έχει αυτόματο σύστημα λίπανης. Έρχεται με δύο μπαταρίες όπως βλέπετε εδώ, 21V η μία μπαταρία 4 αμπέρ, η άλλη 2,6.